Να πούμε 10 λεπτά, 15. Θα προσπαθήσω να μην κάνω κι εγώ άλλον έναν από τους πολλούς ενδιαφέροντες μονολόγους που έγιναν. Θα προσπαθήσω να επικοινωνήσω με κυρίως τις διαφορετικές απόψεις που ακούστηκαν, λογικό είναι αυτό, και τους φορείς τους. Καταρχήν θα ήθελα να πω ότι θα αποφύγω ζητήματα που τέθηκαν εκτός θέματος. Νομίζουν ορισμένοι ότι είναι αβανταδόρικα τα θέματα που θα κάνουν λάθος. Θα συζητήσουμε τώρα περί δικαιοσύνης ή ορισμένες τοποθετήσεις για παραφύσεις συμμαχίας. Το λέει ο άλλος, ίσως κερδίζει κάποια δευτερόλεπτα στον τοπικό του τύπο δημοσιότητας και φεύγει, ή για αθέμητες πολιτικές στοχεύσεις κλπ. Αλλά ας μην μείνουμε στο πεδίο των παραπολιτικών, ας μείνουμε στο σταθερό έδαφος της πολιτικής. Θα αναφερθώ κατά το δυνατόν προσοχή σε 6 απόψεις σημαντικές που διατυπώθηκαν από τους φορείς που διατυπώθηκαν, από τους συναδέλφους ή από τα κόμματα. Η πρώτη άποψη είναι το ζήτημα του χρόνου. Γιατί τώρα εκλογικό νόμο? Γιατί εκλογικό νόμο τώρα? Θα ήθελα να πω ότι η υπόθεση του τι σημαίνουν εκλογές και εκλογική διαδικασία δεν είναι ένα δευτερεύον θέμα. Ένα θέμα το οποίο παρεπιπτόντως χρησιμοποιείται όπως χρησιμοποιείται στο παρελθόν. Παραμονές των εκλογών, ενώ είχαν ουσιαστικά οριστεί σχεδόν και ημερομηνίες, αποφάσισε το κόμμα που την πλειοψηφία τι εκλογικό νόμο θα φέρει. Επειδή ακριβώς δεν πρέπει να γίνεται και δεν πιστεύω ότι κανείς είναι πλέον υποστηρικτής αυτής της απόψεως, θα έλεγα ότι η προηγούμενη εμπειρία μας οδηγεί να κάνουμε αυτό που κάνουμε. Δηλαδή να μην μπούμε στη λογική άστε το για αργότερα, δηλαδή την παραμονή των εκλογών, ή όταν θα ηρεμήσουν τα πράγματα. Τα πράγματα δεν πρόκειται γενικά να ηρεμήσουν, σωστά είπε ο κ. Γκαράς. Είναι δύσκολες καταστάσεις και μέσα στις δύσκολες καταστάσεις συζητάμε και ένα πολύ σοβαρό ζήτημα, όσο και τα άλλα που είναι η υπόθεση του εκλογικού νόμου. Πώς με τον καλύτερο δυνατό τρόπο θα εκφράζει τη λαϊκή θέληση. Σε χρόνο λοιπόν ουδέτερο, ούτε νωρίτερα κατά την νόμου του αργότερα. Ήδη έχουμε πίσω μας από το Γενάρη περίπου 1,5 χρόνο και από το Σεπτέμβριο πάμε σε λίγο σε 1 χρόνο και σε απόσταση ασφαλείας 3, όσο θέλετε χρόνων από τις επόμενες εκλογές. Αυτή είναι η άποψή μας για το θέμα του χρόνου. Η δεύτερη άποψη είναι μια άποψη, θα την ονόμαζα μαξιμαλιστική. Μα αυτή δεν είναι η απλή αναλογική. Και που αφού δεν είναι η απλή αναλογική, γιατί πάνω σχάρι έχει το όριο του 3% ή ορισμένα άλλα, δεν το ψηφίσουμε κιόλας. Καταρχήν να πούμε κοινό τόπο, λέω δηλαδή, το αυτονόητο, ότι απλή αναλογική με την έννοια την απόλυτη, μόνο αν έχουμε μια εκλογική περιφέρεια υπάρχει. Μόνο τότε. Όπως γίνεται περίπου στις ευρωεκλογές. Μόνο τότε. Όταν έχεις από τα Γρεβενά μέχρι τη Β' Αθήνας, και δεν έχω τίποτα με τα Γρεβενά, θα υπάρχει μια μικρή, πολύ μικρή, αλλά σίγουρα ανώδευση της απόλυτης αναλογικής εκπροσώπησης και της απόλυτης απλής αναλογικής. Εμείς από την πλευρά μας, επειδή δεν λέμε μόνο εμείς, αλλά εμείς θα θεωρούμε πολύ σοβαρά ζήτημα, μένουμε στο θέμα αυτό στις αρχές μας. Γι' αυτό είναι και ο τίτλος, σεμνά, αναλογική εκπροσώπηση των πολιτικών κομμάτων. Δεν θα πρέπει να μας ψέξει ο κύριος Τζαβάρας στην κατάλληλα ενδιαφέρουσα ομιλία του, αλλά θα έπρεπε να πει σεμνά βάζουμε το ζήτημα όπως είναι. Αναλογική εκπροσώπηση των πολιτικών κομμάτων. Τι επιδιώξαμε, που θεωρούμε απαραίτητη? Επιδιώξαμε τη μεγαλύτερη δυνατή συνένεση και προωθήσαμε θέματα εκεί που υπήρξε ένας ελάχιστος κοινός παρονομαστής. Κοινός παρονομαστής. Με μία προϋπόθεση. Δεν θα θίγεται αναλογική εκπροσώπηση. Και εξάλλου, εμείς δεν είμαστε της οπτικής και της φιλοσοφίας όλα τώρα, χωρίς προσοχή ή όλα ή τίποτα. Να εξηγούμαστε. Και στο κάτω-κάτω, ας σκεφτούν ορισμένοι που έχουν υποστηρίξει και υποστηρίζουν απλή αναλογική, ότι είναι η πρώτη φορά που συζητείται η υπόθεση αναλογικής απλής για να εφαρμοστεί. Όχι ως αντιπολιτευόμενο κόμμα να φέρνω πρόταση νόμου, όχι να είμαι αντιπολίτευση και να λέω απλή αναλογική και καλά να κάνω, αλλά για πρώτη φορά η αριστερά φέρνει και μπορεί να κάνει πράξη την απλή αναλογική, το οποίο αντικειμενικά αποτελεί μια τεράστια πρόοδο. Αντικειμενικά, ας το σκεφτούμε αυτό λιγάκι. Δεν μιλάω για τους θειασότες της μη απλής αναλογικής, για όλους τους άλλους που είναι υποστηρικτές της απλής αναλογικής, της αναλογικής εκπροσώπησης, ότι είναι η πρώτη φορά που δίνεται η ευκαιρία να εφαρμοστεί, να υλοποιηθεί, να γίνει πράξη ένα όνειρο, μια στόχευση, ένα στρατηγικός στόχος, ένας νόμος, γελάει ο κύριος Σκανδαλίδης. Μια πρόταση νόμου που έχουμε καταθέσει, για πρώτη φορά γίνεται αυτό το πράγμα.
Και γι' αυτό εγώ δεν συμφωνώ. Δεν συμφωνούμε στο ζήτημα, επαναλαμβάνω, του όλα ή τίποτα. Ή 100% η άποψή μας ή δεν τα ψηφίζουμε. Δεν είναι αυτή η λογική μας. Κάνουμε κάποια βήματα σταθερά, επιτυγχάνοντας μια συνένεση σε αυτά. Θα πούμε μετά τι είπε ο καθένας στη συζήτηση με τον Πρωθυπουργό και προχωράμε σε κάτι το οποίο φαίνεται ότι εξασφαλίζει, πρέπει να εξασφαλίζει, θα μπορούσε να εξασφαλίσει μια σημαντική συνένεση. Άποψη τρίτη. Αναφέρομαι στους συναδέλφους κυρίως της Νέας Δημοκρατίας και εν μέρει στο ποτάμι με απόλυτο σεβασμό στις απόψεις τους. Δεν υποστηρίζουν το σύστημα, το εκλογικό, ένα εκλογικό νόμο με απλή αναλογική. Είναι καθαρά. Είναι εχθροί της απλής αναλογικής. Πολιτικά εννοώ. Πολιτικά. Έτσι. Δεν θεωρούν δηλαδή ότι είναι καλό πράγμα η μέγιστη δυνατή, με ρεαλιστικούς όρους, αναλογική εκπροσώπηση κομμάτων και πολιτών. Έχουν άλλη άποψη. Είναι η πολύχρονη παράδοση των κομμάτων αυτών ή των προγόνων των πολιτικών στα ζητήματα του πλειοψηφικού συστήματος, της ενισχυμένης λογικής, που οδήγησαν, επειδή έγινε και μια παραθετολογία, το 56 άλλος να έχει την πλειοψηφία και άλλος να βγαίνει, μετά 5 χρόνια σε κάποιες εκλογές του 1961 ή οδήγησαν με τον νόμο του κυρίου Κούβελα, ο ΣΥΡΙΖΑ στις εκλογές του Σεπτέμβρη με το 35,6 θα έπαιρνε 174 έδρες παρεμπιπτόντως. Έτσι. Είναι ο λίγων, πώς να το κάνουμε, δεν είναι αναλογική εκπροσώπηση αυτή. Υποστηρίζουν λοιπόν, και είναι το κουκούτσι, η ουσία της άποψής τους, υποστηρίζουν συστήματα που δεν είναι απλή αναλογική. Και επιτρέψτε μου να το πω. Θεωρώ ότι υπάρχει ένας φόβος, και σας κοιτάζω στα μάτια, πολιτικός φόβος εννοώ, σε μια διεύρυνση της συμμετοχής, σε ένα χτύπημα της αίσθησης και της πρακτικής που έχει ένας κόσμος ότι αποκλείεται. Ότι υπάρχουν δύο ειδών ψηφοφόροι, οι δικοί μας και οι άλλοι. Είναι μια σε τελευταία ανάλυση αριστοκρατικίστικη, ελιτίστικη αντίληψη που αντιμετωπίζει τον λαό σαν εχθρό λαό, κατά τη γνώμη μου, ιδιαίτερα τα τμήματα του λαού που δεν επιλέγουν τα κόμματά τους σαν πολιτική επιλογή. Και γι' αυτό ανακαλύπτεται, μην κοροϊδευόμαστε, είναι εχθροί της απλής αναλογικής. Και γι' αυτό ανακαλύπτεται το περίφημο επιχείρημα της ακυβερνησίας, της σταθερότητας. Ένας πολύ αγαπημένος μου βουλευτής είπε ότι είναι τέτοια η κατάσταση στην Ελλάδα, ούτε μια μέρα χωρίς κυβέρνηση δεν αντέχουμε. Δεν χρειάζονται υπερβολές και καταστροφολογίες. Η ψυχραιμία είναι πάρα πολύ καλό πράγμα. Πάρα πολύ καλό πράγμα. Το θυμικό και άλλα τέτοια είναι κακό σύμβουλος. Αυτός λοιπόν ο μπαμπούλας της ακυβερνησίας, της μη σταθερότητας, ανασύρεται κάθε φορά όταν συζητάμε τέτοια ζητήματα. Θέλω να θυμηθώ λιγάκι τι γινόταν το Σεπτέμβριο του 2015. Παραμονές των εκλογών σε διάφορες συζητήσεις που κάναμε δημόσια, στα πάνελ κλπ. Τι μας λέγανε μας? Αυτοδυναμία δεν παίρνετε, εννοούσαν στο ΣΥΡΙΖΑ, δεν παίρνετε. Ουδής προσφέρεται να συνεργαστεί μαζί σας. Ήταν νομή ακόμα η κοινή κυβέρνηση Σαμαρά, Βενιζέλου και τα σχετικά. Και επομένως έλεγαν οι δημοσιογράφοι, κανείς δεν σας στηρίζει, τα έχουν δηλώσει, το ΠΑΣΟΚ, το Ποτάμι, το ΚΚΕ, ούτε για αστείο. Επομένως, οι ανέλθαν εκτός από το επιχείρημα. Επομένως, τι λέτε, μας τρίμωχναν υποτίθεται. Έτσι δεν είναι? Αυτό γινόταν. Είδατε όμως ότι δεν ήταν έτσι. Δεν ήταν έτσι. Η ζωή είναι πολύ πιο εφάνταστη, πολύ πιο πλούσια, πολύ περισσότερο πλουραλιστική από τα σκόπιμα ερωτηματολόγια των διαφόρων δημοσιογράφων ή των διαφόρων πολιτικών. Έτσι. Και εκλογές γίνανε και αυτοδυναμία δεν είχαμε και συνεργασία έγινε. Η ΑΝΕΛ ήταν στη Βουλή, ουσιαστικά συνεργάστηκαν ο ΣΥΡΙΖΑ, η ΑΝΕΛ και οι οικολόγοι, ανεξάρτητα από τη φόρμουλα, μην κοροϊδευόμαστε, και μάλιστα μια συνεργασία η οποία μακροημερεύει και έχει δώσει πολύ θετικά, κατά τη γνώμη μου, αποτελέσματα, με μια παρατήρηση επειδή λέγεται συνεχώς από το επιχείρημα. Παρόλο που μιλάμε για κόμματα με πολύ διαφορετική πολιτική προϊστορία και πολιτική διαδρομή από ό,τι έχουμε εμείς με κάποια άλλα κόμματα στην παρούσα Βουλή, κύριε Παπαθεοδόρου. Έτσι. Λοιπόν, και για τη σταθερότητα. Η κυβέρνησή μας είναι σταθερή. Εγώ λέω είναι σταθερή. Βγει όπως βγήκε, είναι σταθερή. Το α και το ω της προπαγάνδας των συγκεκριμένων καναλιών, δημοσιογράφων και πολιτικών μας αντιπάλων είναι ότι η χώρα δεν έχει σταθερότητα. Αυτή που βγήκε με μια κυβέρνηση με μπόνους 50% κλπ. Δεν είναι σταθερή, δεν υπάρχει σταθερότητα. Αυτό δεν είναι το κύριο επιχείρημα. Άστε που γίνεται εκ του πονηρού κιόλας, για να μην ηρεμεί ο κόσμος και να μην μπορεί να ορθοποδήσει και η κατάσταση και γενικότερα η οικονομία που χρειάζεται ηρεμία κλπ. Αλλά αυτό είναι άλλο ζήτημα. Αλλά θέλω να πω το έολο των επιχειρημάτων περί ακυβερνησίας και σταθερότητας και τη σκοπιμότητα που υπάρχει γύρω από αυτό το πράγμα.
Επιτρέψτε μου λοιπόν να πω. Και το περίφημο στο τέλος, για να ανεβάσουμε τους τόνους, επειδή η συζήτηση και μέχρι τώρα διεξάγεται, βέβαια δεν πιστεύω θα γίνει το ίδιο, δυστυχώς. Ξέρετε την άποψή μου και το στυλ μου. Δεν πιστεύω θα γίνει δυστυχώς στην Ολομέλεια. Σήμερα, μάλιστα, ορισμένες εφημερίδες το προετοιμάζουν για το ανέβασμα από τον κύριο Μητσοτάκη του τόνου στην συζήτηση αυτή την άλλη εβδομάδα. Λοιπόν, ανεβαίνει καταστροφική επιλογή. Για να ανέβουν οι τόνοι. Καταστροφική. Ενώ γίνεται μια συζήτηση, ας πούμε, επιχειρήματα, καταστροφική. Είναι πολύ σοβαρό αυτό. Καταστροφική. Θα ήθελα να σας πω κάτι καταρχήν, με την όποια πείρα έχω κι εγώ, που πιστεύω ότι κι εσείς. Σε τελευταία ανάλυση, αυτά που έχουν σχέση με την οργάνωση, με την ευρεία έννοια, την πολιτική οργάνωση, δεν είναι αυτά που σώζουν ή καταστρέφουν τη χώρα. Και γίνομαι νομίζω σαφής. Τη χώρα τη σώζουν, την καταστρέφουν οι πολιτικές. Οι πολιτικές επιλογές, οι πολιτικές πρωτοβουλίες, οι πολιτικές που ακολουθεί το ένα ή το άλλο κόμμα, η μία ή η άλλη κυβέρνηση. Δεν τη σώζει αν θα οργανώσεις έτσι την υπόθεση ή λίγο διαφορετικά. Και από αυτή την άποψη εγώ θεωρώ ότι είναι, επιτρέψτε μου την έκφραση, πολιτική, τονίζω και υπογραμμίζω, πολιτική υποκρισία αυτά τα οποία λέγονται προηγούμενα, τα οποία στη τελευταία ανάλυση υποκρύπτουν αυτή την ελιτίστικη, κατά τη γνώμη μου, αντίληψη περί άρνησης της όσο το δυνατόν κάθε φορά και ρεαλιστικά αναλογικής και αυθεντικότερης εκπροσώπησης και έκφρασης του λαϊκού αισθήματος και της λαϊκής άποψης. Η τέταρτη άποψη δικιά μου αναφέρεται σε πράγματα που ανέφερε ο κύριος Σκανδαλίδης και οι άλλοι εκπρόσωποι της Δημοκρατικής Συμπαράταξης. Πολλά από αυτά που είπε ο Σκανδαλίδης τα προσυπογράφω από την αρχή. Να εξηγούμαστε. Και το λέω γιατί η Δημοκρατική Συμπαράταξη, το ΠΑΣΟΚ κλπ. Είχε φέρει συγκεκριμένη πρόταση νόμου πολύ κοντά σε αυτά που λέμε εμείς. Πάρα πολύ κοντά. Και γι' αυτό ομολογώ που πήγε στα επιχειρήματα τα οποία αναφέρατε, ορθός λόγος, διερωτώ μερικές φορές. Το επιχείρημα ποιο είναι? Είναι αποσπασματικά, μάλιστα. Γιατί τόσο βιαστικά? Εγώ να δεχθώ ότι είναι εν μέρη αυτό που λέτε αποσπασματικά. Δεν συζητηθήκαν όλα, μάλιστα. Όταν πάει ο Πρωθυπουργός σε μια συζήτηση πολιτικών αρχηγών και είναι ένας πολιτικός αρχηγός και του λέει δεν συζητάμε για απλή αναλογική. Δεν συζητάμε. Ενισχυμένη και ξερό ψωμί. Δέχομαι μόνο το σπάσιμο και τους Έλληνες της Διασποράς. Τι να συζητήσει πέρα? Και από κοντά, κόμμα της αντιπολίτευσης από κοντά, ουσιαστικά στην ίδια λογική για την αναλογική. Δηλαδή αρνούνται εκ προημίου και αποφασιστικά και καθοριστικά και κλείνουν την πόρτα στην οποιαδήποτε συζήτηση για αναλογική. Δηλαδή να κάνουμε μια συζήτηση, να συζητάμε για να συζητάμε. Αυτό λέω. Είναι άλλο πράγμα διάφορες δυνάμεις να συζητήσουν. Αυτό είναι άλλου Παπαευαγγέλια και άλλης, αν θέλετε, τάξεως ζήτημα. Αναφέρομαι σε αυτό το θέμα, δηλαδή της επιτροπής, να συζητήσει οτιδήποτε άλλο, χωρίς να είμαστε εναντίον των επιτροπών, το να συζητάμε κλπ. Αλλά διαπιστώθηκε πλήρης άρνηση, κατέβασμα των ρολών, κλείσιμο της πόρτας, με βάση την άποψη ότι εμείς δεν θέλουμε, είμαστε εχθροί της αυγής αναλογικής, κατά τη γνώμη μου. Και εδώ αναδεικνύεται η ευθύνη, γιατί πολιτικά είναι τα ζητήματα που έχουν σχέση με τον εκλογικό νόμο και με τον εκλογικό νόμο, η ευθύνη των ευρύτερων προοδευτικών δυνάμεων, αυτών των δυνάμεων που και στην απλή αναλογική έχουν κοινή άποψη, στην αναλογική εκπροσώπηση, στη μέγιστη δυνατή, και εν πάση περιπτώσει τονίζω και πάλι κάτι που είπα για να προχωράω στο ζήτημα του πρώτη φορά έρχεται αυτό το πράγμα και μπορεί να γίνει πράξη. Δεν μπορούμε να το κλωτσίσουμε στο όνομα υπαρκτών αδυναμιών διαδικαστικών και άλλων ή αποσπασματικών θεωρήσεων. Τώρα, αυτά όλα συνδυάζονται με το ότι οι μονοκομματικές κυβερνήσεις, φάνηκε αυτό, είναι δεδομένο και πολλοί κάνουμε πολλές φορές αναφορά και στην Ευρώπη και στον κόσμο κλπ. Μιλάμε για το τέλος των μονοκομματικών κυβερνήσεων και θέλω να πω ότι εδώ ο κοινοβουλευτισμός, ο πολυκομματικός κοινοβουλευτισμός, τον οποίο υπηρετούμε όλοι, δεν έχει αδιέξοδα. Δεν έχει αδιέξοδα. Ας το θυμηθούμε αυτό. Όχι μόνο γιατί τελικά και με τα δεδομένα και στο σημερινό στερέωμα στο πολιτικό τοπίο να υπάρχει, αλλά γιατί σίγουρα νομίζω ότι μια άποψη περί απλής αναλογικής και πολύ περισσότερο μιας εφαρμογής της αντικειμενικά θα οδηγήσει σε δύο πράγματα. Από τη μια πλευρά θα οδηγήσει σε ανέβασμα της ποιότητας και της ουσίας των συνενέσεων και των συνεργασιών, βάσει πολιτικών φυσικά, αλλά ταυτόχρονα θα εκφραστεί και το σημερινό πολιτικό σκηνικό πολύ πιο αυθεντικά, όταν σε ένα βαθμό ή σε κάποιες περιπτώσεις πιθανόν
Κάποιες συγκολήσεις υπάρχουν στο όνομα κλπ. Του φόβου της μη εκλογής κλπ. Θέλω να πω δηλαδή ότι θα διευκολυνθούν πιο αυθεντικές εκφράσεις του πολιτικού γίγνεσθε, των πολιτικών απόψεων και της πολιτικής είτε σύγκρουσης είτε συνεννόησης. Για την ψήφο στα 17 δεν θέλω να πω τίποτα άλλο. Απλώς έχω την εντύπωση, αν το 81 ψηφίστηκε η ψήφο στα 18 λέγοντας ότι, τι λέει, αν δεν κάνω λάθος κύριε Σκανδαλίδη, λέει ότι συμπλήρωσε από την 1η Ιανουαρίου που στη διάρκεια του χρόνου ο συγκεκριμένος νέος άνθρωπος θα έχει τα 18 γενέθλιά του. Αν αυτό είναι το δικό μας τώρα ένα χρόνο παρακάτω, είναι ψήφος στα 17. Ναι. Είναι πολύ απλό. Εκείνο έγινε διότι δεν υπήρχαν εκλογικοί κατάλογοι και όχι δημοτολόγια. Όταν γίναν τα δημοτολόγια, οι εκλογικοί κατάλογοι δημοτολόγια και καταστράφηκαν οι εκλογικοί κατάλογοι και ήταν στοιχειώδης εξυγχρονισμός στη χώρα, το κάναμε εμείς το 2000, εγώ ήμουν υπουργός, τότε κάθε 2 μήνες ανανεώνονται οι εκλογικοί κατάλογοι, τα δημοτολόγια. Άρα μπορεί θαυμάσια να μπει στο 10ο, με τη συμπλήρωση του 17ου έτους της ηλικίας, γράφεται απευθείας. Είναι τεχνικό το θέμα. Γίνεται με μια... Εντάξει. Και εδώ πάλι διαπιστώνω ένα ζήτημα μιας μαξιμαλιστικής θεώρησης, μια λογικής του όλα ή τίποτα. Τι μας εμποδίζει δηλαδή να κάνουμε αυτό το βήμα, το οποίο καταρχήν δεν το βλέπουμε αρνητικά, και να συνοδευτεί αυτό, να διευκολύνει αν θέλετε και το προχώρημα και σε άλλες πτυχές του κοινωνικού και πολιτικού και οικονομικού βίου, την παροχή περισσότερων δικαιωμάτων στους νέους ανθρώπους. Και μια τελευταία κουβέντα για τις σκοπιμότητες που υποτίθεται υπηρετούμε. Επιτρέψτε να το να πω, ίσως είναι η μόνη έκφραση λίγο αιχμηρή που λέω. Μη κρίνουμε εξιδίων τα αλότρια. Μη κρίνουμε εξιδίων τα αλότρια. Εμείς σε πάρα πολλά ζητήματα, γιατί αναφερθήκαν και κάποια θέματα διοικήσεων και ανθρώπων δικών μας και των παιδιών μας, έχουμε τολμήσει ήδη να μην είμαστε μία από τα ίδια. Όπως και να το κάνουμε σε τούτο τον τόπο, που είναι και μικρός, δεν είμαστε όλοι το ίδιο. Δεν είμαστε όλοι το ίδιο. Με τα καλά μας, τα κακά μας. Πάντως δεν είμαστε το ίδιο, κατά τη γνώμη μου. Δεν μπορείτε λοιπόν, ας φανταστείτε και μια περίπτωση κόμματος, ανθρώπων, πολιτικών στελεχών, που μπορεί να μην λειτουργήσουν με βάση τις μικροκομματικές σκοπιμότητες. Γι' αυτό είπα μη κρίνουμε εξιδίων τα αλότρια. Από εκεί και πέρα ποιος θα χάσει, ποιος θα κερδίσει, αυτό ας το αφήσουμε στον κυρίαρχο ελληνικό λαό. Θυμάμαι μόνο ότι η παραμονή των εκλογών του Σεπτεμβρίου, στην κυριολεξία παραμονή, ήμουνα στον Αντένα και λέχθηκε εκεί, έχουμε καινούρια δημοσκόπηση όπου δίνει 1,5 μονάδα πάνω στη Νέα Δημοκρατία. Τότε ήταν που ένας εκπρόσωπος, κατά τα άλλα συμπαθής της Νέας Δημοκρατίας, είπε ότι εγώ αν καλά είναι αυτό γιατί αν έβγαινε ο ΣΥΡΙΖΑ θα έφευγα, ή κάποια άλλη εκπρόσωπος είπε τότε το περίφημο δεν θα έχουμε χαρτί υγείας. Λοιπόν, 1,5 μονάδα πάνω, την ίδια στιγμή που είμαστε ήδη 7,5 μονάδες μπροστά. Άρα το ποιον θα εκλέξει όταν έρθει η ώρα των εκλογών ο κυρίαρχος ελληνικός λαός, όλοι είναι σεβαστό και ξέρει τι θα κάνει. Έχει δείξει μια αξιοσημείωτη σοφία στην οποία εμείς έχουμε απόλυτη εμπιστοσύνη και απόλυτο σεβασμό. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ τον κύριο Υπουργό. Τώρα...